Θυμάμαι. Όλα τα προηγούμενα χρόνια πίστευα πως ήμουν ένας πολύ καλός σύζυγος και πατέρας, ακολουθώντας όλα τα στερεότυπα και τις πεποιθήσεις με τις οποίες μεγάλωσα. Με αφορμή τη μέθοδο, ευτυχώς ήρθε η στιγμή που συνειδητοποίησα ότι απλώς υπήρχα στη ζωή τους. Σοκαριστικό και επίπονο αρχικά, αλλά και η μεγαλύτερη πρόσκληση θα έλεγα από την ίδια μου τη ζωή. Αναδιάταξη πεποιθήσεων. Βίοι παράλληλοι μέχρι χθες γίναν ένα με τη σύζυγο και σύντροφό μου, με το γιο μου, που μ' αγκάλιασε από μόνος του αληθινά στα 9 του χρόνια. Χαμένα χρόνια θα πεις. Όχι, χρόνια εκπαίδευσης θα πω και υπέροχες γεύσεις των καρπών της. Το να γίνω μάνα ήταν για μένα ένα όνειρο ζωής. Ένα όνειρο όμως που δεν μπορούσε να γίνει πραγματικότητα. Δεν ξέρω γιατί. Κανείς δεν ήξερε γιατί. Μάλλον ήμουνα σε λάθος δρόμο ή και σε λάθος τόπο. Η φλόγα όμως της επιθυμίας δεν έσβηνε, όσο και να απογοητευόμουν. Αποφάσισα λοιπόν να αλλάξω τρόπο. Αποφάσισα να αλλάξω τρόπο ζωής και να με συναντήσω. Να βρω την αληθινή Μαριάνθη. Όταν με βρήκα, όταν με ένιωσα βαθιά, ό,τι επιθυμούσα έγινε πραγματικότητα. Ο γιος μου είναι το αποτέλεσμα της αγάπης που έδωσα εγώ σε μένα. Και αυτό το οφείλω στη μέθοδο που διδάχτηκα να εφαρμόζω στη ζωή μου. Απομόνωση, μοναξιά. Ένιωθα ο πιο αδικημένος άνθρωπος στη γη. Ο θυμός με είχε κάνει να γίνω κι εγώ άδικος. Έτοιμος να μοιράσω πόνο, να γίνω κάτι που δεν είμαι. Με τη μέθοδο έμαθα, ανακάλυψα και συνειδητά επέλεξα να μοιράσω αγάπη. Γιατί τελικά αυτό είμαι. Οκ. Παρασυρώμουν εύκολα. Πήγαινα όπου ήθελαν οι άλλοι. Οι άλλοι εννοώ οι παρέες μου. Αυτό με κούραζε, αλλά απ' την άλλη ήθελα να ανήκω κάπου. Στην παρέα δηλαδή. Είναι όμως πολύ ενοχλητικό να μην έχεις τη δική σου άποψη. Αλλά είναι σπουδαίο να μάθεις να ξεκολλάς όταν νιώθεις ότι κάτι σε έχει κολλήσει στον τοίχο. Στη σφαιρική αντιληπτικότητα έμαθα πώς να βρίσκω αυτό που θέλω. Πώς να μην παρασύρωμαι απλά από το ρεύμα. Να κάνω ό,τι είναι πραγματικά ωφέλιμο για μένα. Έτσι, τώρα έχω άποψη, γιατί τώρα έχω τη γνώση. Και ως γνωστόν, η γνώση είναι δύναμη.